Γεια σας, είμαστε οι Jerry Gym Gamers και σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο κινητό το οποίο λέγεται Nova 3. Game. Ναι, συσχετίζεται με τα όπλα. Είναι σαν το Call of Duty, αλλά το παίζει στο κινητό. Ναι, και περίπου είναι κάπως διαστημικό, ας το πω έτσι. Ναι. Λοιπόν, πάτα. Θα πάμε online. Join πάτα. Θα μπούμε στο κόσμο έναν άλλον νου. Ναι. Λοιπόν, players, να Πάμε πούμε. στους 4 στους 12. Στον μου. Αυτό είναι εδώ πάνω. 11-12 εδώ. Όχι, δεν μπορείς να μπεις. Γιατί εγώ πώς θα μπω, άμα μπεις εσύ. Α, Κοίτα, ναι. Αυτό είναι εδώ πάνω. 10-12. Μπορούμε Κάνε να πάνω, κάνε πάνω. Αυτό στους 4 στους 12 που λέει. Γιατί δεν παίρνουμε στους 10-12 ώστε να είναι 12-12. Αφού είμαστε δύο. Κάνε πάνω, κάνε πάνω. Για να είναι πολύ. Εκεί, 4 στους 12 μπες. Γιατί? Έλα βρε φλάκα, μπες. Γιατί μα εδώ είναι πολύ περισσότερο και είναι 10. Αν πούμε εσύ θα πάει 12-12. Θα σε πετάξει έξω, το έχω κάνει πόσες φορές. Να δοκιμάσουμε. Να, εδώ. Αυτός εδώ, ώρα μπαίνουμε. Εγώ κάνα join. Και εγώ. Λοιπόν παιδιά, πώς είστε, τα νέα σας πείτε μας. Λοιπόν, περιμένουμε λοιπόν από έναν πολύ καλό, όχι πολύ καλό, ένα σχετικά καλό YouTuber, ο οποίος λέγεται Ορίστε, Smash είδες, Spy. μπήκαμε. Όπλο. Αυτός από την αρχή είναι ένα πολύ καλό YouTuber τέλος πάντων που λέγεται Smash Spy, ο οποίος θα μας φτιάξει intro, outro, μπορεί να μας φτιάξει Πού icon πάω? και banner και όλα αυτά τα σχετικά. Δεν πάω πουθενά. Είσαι κόκκινος. Ναι. Κόκκινος είσαι. Θα είμαστε εχθροί. Άμα είσαι κόκκινος, ναι. Δεν ξέρω αν είμαι κόκκινος. Εγώ είμαι μπλε. Κάτσε, να Είσαι σε... εδώ, σταμάτα. Κόκκινος είσαι. Αμότα σου. Όπως βλέπετε, αφού δεν ξέρω από Call of Duty, δεν το ξέρω και από αυτά. Γιατί δεν ξέρεις από Call of Duty. Ναι ρε. Γύφτουλα. Εγώ σου μάθα να παίζεις. Ναι. Είναι ψέματα είναι. Στο παπουλάκι. Γαμώτα με σκότωσαν. Ο μπάλα, είναι ο... Ποιος είναι ο Μπάλα Αλμπάνα. Άντε γαμώτο. Δεν ξέρω καθόλου τις πίστες, τώρα το κατέβασα. Ναι. Είμαστε άμπαλοι. Και εγώ, όχι, εγώ δεν είμαι άμπαλος. Το ξέρω. Εσένα πως έχεις. Βλάκα, αυτό το ξέρω σου λέω. άμα Όλα το τα πούμε. ξέρεις εσύ. Το συγκεκριμένο game, ναι, το ξέρω. Κρίμα. Είμαστε για σένα, καλό για μένα. Ω, ένα κόκκινο, είδαμε τον πλακώσαμε όλοι. Ω, τον έφαγα εγώ, άντε, γεια. 3 άτομα τον βαράγανε και εγώ τον πέτυχα. Ένας κόκκινος δικός μου. Και τι να του κάνω, δεν σου κάνω εγώ. Όχι γαμώτο, δεν να το πάρω. Το σπίτι του. Πες μου που είναι αυτό να φάω. Τι μου σου πω ρε. Είμαι συνταράτσα. Άλλη τάμπουρα. Αΐτη, τον αΐτη. Ωραία, άλλη τάμπουρα. Από εδώ δεν μπορούμε να μπούμε. Πίδα ρε, πίδα. Δεν μπορούμε. Να, ένας δικός μου. Να ανοίξουμε λίγο τη φωτεινότητα. Τι πάτα, όχι, no. Ρέσουν. Βγήκες. Όχι. Άνοιξα τη φωτεινότητα απλώς. Έχεις κάνει κάνα κιλιμπά. Δεν έχω βρει κανέναν. Εγώ τώρα εδώ έχω στριμωχτήβι. Είμαστε 3. Πάμε να σκοτώσουμε. Γυφτουλά. Τι γυφτάρας. Ω, πέθανα. Ναι, μου το έβαλε. Έλα ρε γυφτέ. Σαν να κάποιος να είναι εδώ. Α, όχι. Ευτυχώς τουλάχιστον δεν πολύ λαγκάρει, οπότε παίζουμε ωραία. Εσένα σου λαγκάρει καθόλου ή όχι. Όχι. Όπα, 2 άτομα. Θα πεθάνετε τώρα όλοι. Ω, πέθανα εγώ. Άντε γεια. Εσύ με σκότωσες. Πίσω μου. Αλλά και εγώ σε πυροβόλησα. Τι πυροβόλησα, Χριστό, δεν ξέρεις να παίζεις και πυροβόλησες κιόλας. Σε πυροβόλησα πανάκριβο παιδί. Τι έγινε ρε, όλοι μαζί πάτε, χέστες. Τι μου σκότωσε ρε γάμο τον μπάλα. Τον μπάσα. Πόσο έκανε ο άλλος είδες. Τον είδα, τον πέταξε πίσω. Πήγε λίγο παραπέρα, ρε. Εσύ τι λες Ω, τη γεια σου. Το σπίτι σου. Τη γιαγιά σου. Τη στιά σου. Της μακαρονάδας. Στις Μαριγκός. Έλα! Από την τσίκλα που μας έβγαλε μια που ήταν.
Σαν το κατσίκι του Μπουσάνα. Κάνω εφέ. Έλα, Κάνω εφέ. τι να κάνω. Κάνω εφέ εγώ. Ω, καλά, εντάξει. Είναι φοβερά εφέ κάτι. Πάμε όλοι μαζί. Χέστες. Γαμώ το χώρο να βγω αυτό. Άντε γαμώτο μου. Άχρηστοι παίκτες. Εγώ που να σας πάω να παίζω. Ναι ρε, σκότωσα. Άντε γεια. Δεν θα πεθάνεις τώρα. Πάκιστα το μούρι. Πεθάνεις τώρα. Οπ. Σόφα. Σόφα κι εσύ. Άντε γεια σου. Έλα γαμό. Άντε γεια, πόσα άτομα μαζί. Μάκη. Sorry γι' αυτό, δεν το ήθελα. Όταν τρέχω μου λαγκάρει λίγο. Εγώ όταν τρέχω δεν μπορώ να στρέψω καλά και αυτά και είναι λίγο βλακεία. Έτσι, μπράβο. Γαμώτο. Άντε γεια. Μας σκοτώνει ο Δημήτρης. Δεν ξέρω για όλο εγώ έχω το Jellelex. Το άλλο κανονικό κανάλι. Ναι, εσύ ξέρεις να παίζεις, εγώ δεν ξέρω να παίζω καλά. Δεν ξέρω εγώ. Απλά τρέχεις και βαράς. Εσύ πες πως ξέρεις να Άντε γεια, παίζεις. 60 XP. Αλήθεια. Τι άλλη ήταν ρε. Πήγα level 4. Πού τα γράφει τα level. Να, όχι. Βγήκαμε. Ναι, και τα kills μου ήταν 9 και βγήκα τρίτος. Ήσασταν πολύ περισσότεροι. Έλα. Α, όχι. Μέσα ήταν ένα και. Έλα, ήσασταν περισσότεροι. Δυο άτομα παραπάνω μας τα ρε, άραξε. Καθόλου. Άχρηστε. Εγώ πάτα continue. Κάτω που λέει. Ρε βλάκα βγήκες, εγώ πάτσα continue και συνεχίζω. Δεν έχω άλλα νούμερα. Θα κάνουμε κι άλλο, είναι τραβάμε 6 και 50. Όχι, κλείστο. Να μην κάνουμε άλλο λίγο. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, subscribe για να ενημερώνεστε και εκείνο μας βίντεο. Κάντε και ένα comment. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Γεια σας.